Δεν ισχύει. Επιτρέψτε μου λίγο να βάλω τα πράγματα στη σωστή του διάσταση, διότι πρέπει να καταλάβουμε τι συζητάμε καταρχήν. Η συμφωνία για το χρέος έχει, για την οποία πρέπει να σας πω ότι έχουμε χρόνο μέχρι την 21η Ιουνίου για να καταλήξουμε, έχει δύο διαφορετικά σκέλη. Το ένα σκέλος αφορά τις επιμικύνσεις του χρόνου, την επιμήκυνση του χρόνου ορίμανσης των ελληνικών ομολόγων, που γίνεται στο πλαίσιο της απόφασης την οποία πήρε το Eurogroup πέρσι τον Ιούνιο, τον Ιούνιο του 2017. Αυτό είναι κάτι το οποίο διαπραγματευόμαστε τον χρόνο της επιμήκυνσης. Αν θα είναι 7 χρόνια, αν θα είναι 8 χρόνια, αν θα είναι 10 χρόνια. Αυτό είναι κάτι το οποίο και οι Γερμανοί, εξ όσων μπορώ να γνωρίζω, το δέχονται χωρίς να θέτουν ρήτρες. Το δεύτερο σκέλος της συζήτησης για το χρέος αφορά τον λεγόμενο γαλλικό μηχανισμό, το γαλλικό κλειδί. Αυτό το γαλλικό κλειδί σε τι ακριβώς συνίσταται? Συνίσταται στο ότι αν επιβεβαιωθούν οι κακές προβλέψεις για την ανάπτυξη, τότε αυτός ο μηχανισμός θα επιμικύνει έτι περαιτέρω τον χρόνο λήξης των ελληνικών ομολόγων. Και ως προς αυτό το ζήτημα συζητιέται το αν θα είναι εξαρτώμενο από πολιτικές προϋποθέσεις ή αν θα γίνεται αυτομάτως. Εκεί γίνεται δηλαδή η συζήτηση, όχι στο πρώτο σκέλος της ρύθμισης του ελληνικού χρέους, το οποίο έχει συμφωνηθεί από όλες τις πλευρές και από τη γερμανική πλευρά με την περσινή απόφαση του Eurogroup, ότι θα πρέπει να έρθει και να δοθεί με την λήξη του προγράμματος. Πάντως η ενισχυμένη εποπτεία που περιγράφεται... Αυτό είναι ένα δεύτερο... Δεν είναι η εποπτεία Πορτογαλίας και Κύπρου που λέγαμε. Είναι δεύτερο ζήτημα. Είναι δεύτερο ζήτημα. Δεν σχετίζεται με το ελληνικό χρέος. Η ενισχυμένη εποπτεία τι είναι? Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Ότι δηλαδή τη στιγμή που η Πορτογαλία, η Ιρλανδία και η Κύπρος για λόγους που είχαν να κάνουν με τον τρόπο με τον οποίο εξήλθαν έχουν δύο reports των θεσμών κάθε χρόνο, στη δική μας περίπτωση μπορεί να υπάρχουν 3 ή 4. Ωστόσο η μορφή αυτών των εκθέσεων δεν αλλάζει σε τίποτα. Το μόνο το οποίο αλλάζει είναι ότι αντί να γράφονται αυτά τα reports μια φορά κάθε εξάμηνο, μπορεί να γράφονται μια φορά κάθε 4 μήνες. Θα παραμείνει και μόνιμο δεν κλιμάκιο υπάρχει... στην Αθήνα? Όχι βέβαια. Γιατί υπάρχει αυτή τη διάβασα στιγμή. Διάβασα την Κυριακή επιτρέψτε σε εφημερίδα. Οπα. Για μόνιμο κλιμάκιο στην Αθήνα. Εδώ πρέπει να συνεννοηθούμε. Δεν υπάρχει μόνιμο κλιμάκιο στην Αθήνα ενώ σου εφαρμόζεται το πρόγραμμα. Και θα υπάρχει μόνιμο κλιμάκιο όταν θα έχουμε εξέλιξη του προγράμματος. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να συζητιούνται με όρους δημοσιευμάτων ή παραπληροφοριών οι οποίες έρχονται. Ορίστε. Τα 3-4 report, κύριε Υπουργέ, έχουν κάποιο σκοπό. Ο σκοπός είναι εάν γίνονται. Αν παρατηρούνται δηλαδή ανά τετράμινο ή ανά τρίμινο, ανάλογα το πώς θα είναι, κάποιες σημαντικές αποκλίσεις να διορθώνονται. Δεν είναι ότι γράφει ένα report για να υπάρχει, γράφεται. Μα κοιτάξτε να δείτε, κανένας, το ίδιο συμβαίνει όμως και στην Ιρλανδία και στην Πορτογαλία και στην Κύπρο. Βρισκόμαστε σε ένα πλαίσιο μεταπρογραμματικής εποπτείας. Να μην λένε ότι είναι απλώς μία έκθεση, είναι μία έκθεση. Βεβαίως, ωστόσο. Δεν θα συνδέεται όμως με μέτρα Μαριάννα και με εκταμίευση δόσης. Πρώτον, δεν υπάρχουν νέα μέτρα. Δεύτερον, δεν υπάρχει μνημόνιο και δεν υπάρχει εκταμίευση δόσης. Αυτό είναι το κρίσιμο στοιχείο. Αυτό είναι το κρίσιμο στοιχείο. Το κρίσιμο στοιχείο το οποίο διαφοροποιεί την μέχρι τον Αύγουστο κατάσταση από την κατάσταση όπως θα διαμορφωθεί από τον Αύγουστο και μετά. Αυτό συζητάμε και νομίζω ότι πολύ σύντομα όταν θα καταλήξουμε και σε όλες τις τεχνικές λεπτομέρειες της συμφωνίας θα έχουμε τη δυνατότητα με πάρα πολύ μεγάλη Βασίλη, άνεση Ρώτα, και για χρόνο να πάμε και στο θέμα των συντάξεων. Για τις δύο ερωτήματα αυτό θέλω να κάνω αφορά και τον κύριο Τζαβάρα. Αλλά και τον κύριο να απαντήσει πρώτα ο κύριο Τζαβάρα. Να πω λίγο κάτι. Βεβαίως, βεβαίως. Βασίλη, να ξεκινήσει ο κύριο Τζαβάρα. Εννοείται. Θα είναι, κύριε Τζαβάρα, εσείς εκτιμάτε, το έχετε πει καθαρά, ότι δεν θα είναι καθαρή η έξοδος από τα λιμάνια. Εγώ δεν εκτιμάω αυτό που λέτε εσείς. Εγώ εκτιμάω κάτι πολύ βαθύτερο. Νέα Δημοκρατία, λέω. Ακριβώς. Και θα το κάνω. Γιατί πολύ... εγώ θα σας βλέπω ως εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας. Προφανώς δεν εκπροσωπώ τίποτα άλλο. Ακριβώς. Τον εαυτό μου και τη Νέα Δημοκρατία σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Προσέξτε όμως να σας πω κάτι. Η καθαρότητα της εξόδου δεν έχει να κάνει με το αν θα πάψει η Επιτροπία. Γιατί όπως ξέρει ο συνάδελφός μου η αστυνομική, όταν λέμε Επιτροπία και μόνο που την επινόησε αυτή τη λέξη ο ΣΥΡΙΖΑ και όλοι εμείς την επαναλαμβάνουμε, επιτροπία σημαίνει να παίρνεις αποφάσεις για λογαριασμό κάποιου που είναι κουφός, που είναι ανάπηρος,
που δεν μπορεί να επιμεληθεί του εαυτού του. Τέτοια επιτροπή στην Ελλάδα δεν είχαμε. Αυτό που έχουμε όμως είναι ότι κάποια στιγμή αποφασίστηκε να πάμε στα μνημόνια προκειμένου να γλιτώσουμε μια πολύ δεινότερη κατάσταση η οποία ερχόταν με μαθηματική βεβαιότητα και ήταν η χρεοκοπία. Ακριβώς. Προσέξτε τώρα. Άρα λοιπόν, τότε θα πρέπει να είναι ικανοποιημένη μια κυβέρνηση της Ελλάδας όσον αφορά το θέμα της εξόδου από τα μνημόνια, όχι επειδή περνάει ο χρόνος, όπως συμβαίνει εδώ, αλλά με το αν, και το υπογραμμίζω, αφαιθούν, με το αν αφαιθούν να λειτουργήσουν τα πράγματα στο σημείο που τα έχει φτάσει με τα μνημόνια, με τις μεταρρυθμίσεις, αυτό που θα παράγεται θα είναι πολύ διαφορετικό από εκείνο που θα παραγότανε εάν αφήναμε ανοιχτές τις κάνουλες που λέει ο κύριος Φλαμπουράρης ή εάν κάνουμε αυτό που κάποιοι συνάδελφοι από το ΣΥΡΙΖΑ υπενήσονται, ότι ξαφνικά θα αρχίσουμε τις αυξήσεις, θα δώσουμε 13η σύνταξη, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ό,τι θέλουμε δεν θα κάνουμε. Και το ότι δεν θα κάνουμε ό,τι θέλουμε δεν είναι μόνο γιατί ήδη, όπως επιβεβαιώθηκε εδώ, θα υπάρχει μια αυξημένη εποπτεία που θα έρχεται κάθε 3 μήνες. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό που λέει ο Υπουργός θα είναι έτσι. Θα το ζήσουμε, εν πάση περιπτώσει. Εκείνο όμως που θεωρώ ότι όλοι καταλαβαίνουμε είναι ότι μαζί με αυτή την εποπτεία ήδη υπάρχουν μια σειρά περιοριστικά μέτρα τα οποία θα ισχύσουν και τα οποία έχουν να κάνουν με τη μείωση συντάξεων, έχουν να κάνουν με τη μείωση του αφορολογίου, έχουν να κάνουν με την επί 99 χρόνια ικανοποίηση. Αυτά έχουν ψηφιστεί, αυτό που λέει η Μαριάννα. Λοιπόν, λοιπόν, πώς θα το κάνουμε. Αν μου επιτρέπετε να απαντήσω. Το λέω απλώς για πρακτικούς λόγους. 15 λεπτά έχουμε. Ναι, ναι. Άρα να... όλοι ναι, βοηθήσετε. Εσείς δεν καταλαβαίνετε. Είναι κρίσιμο. Είναι κρίσιμο. Το μνημόνιο είναι ένας μηχανισμός επιβολής και δημοσιονομικών και δομικών πολιτικών. Και διαρθρωτικών πολιτικών. Για ποιο λόγο? Διότι η λογική του, η μηχανική του, λέει ότι εμείς ως ESM θα φροντίσουμε να πληρώνονται τα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, τα οποία λήγουν και τα οποία δεν μπορούν να αναχρηματοδοτηθούν από τις αγορές, και εσείς ως ελληνική κυβέρνηση υποχρεούστε να εφαρμόσετε ένα πακέτο μεταρρυθμίσεων ως αντάλλαγμα προς αυτήν την δανειοδότηση την οποία σας κάνω. Αυτός ο μηχανισμός, ο οποίος σε πολύ μεγάλο, για τον οποίο χρησιμοποιήθηκε και νομίζω ότι ορθώς χρησιμοποιήθηκε η έννοια της Επιτροπίας, τελειώνει τον Αύγουστο του 2018. Αυτό σημαίνει, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε, αυτό δηλαδή. Σημαίνει ότι θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Σε καμία περίπτωση. Αυτό διότι δεσμευόμαστε καταρχήν από τους κανόνες οι οποίοι ισχύουν για όλες τις χώρες Ευρωζώνης. Δεσμευόμαστε από συγκεκριμένους στόχους οι οποίοι σχετίζονται με τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους και με τις δυνατότητες αποπληρωμής του ελληνικού χρέους. Όμως το βέβαιο είναι ότι θα υπάρχουν πολύ μεγαλύτερη, αρκετά μεγαλύτερη βαθμή ελευθερίας στην άσκηση πολιτικής. Και κατά τη γνώμη μου, εκεί είναι που θα φανεί και το βάθος και με ενάργεια θα φανούν οι διαχωριστικές γραμμές μεταξύ των πολιτικών τις οποίες υποστηρίζει η σημερινή κυβέρνηση και των πολιτικών που υποστηρίζει η επαναδιαπραγμάτευση τη μείωση των συντάξεων. Σε ό,τι αφορά τα υπόλοιπα, εγώ αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι το εξής. Ότι αυτή τη στιγμή η ελληνική οικονομία δεν έχει καμία σχέση, η ελληνική οικονομία του 2018 δεν έχει καμία σχέση με την οικονομία του 2014. Επιτρέψτε μου, κύριε Τζαβάρα, και θα το επιχειρηματολογήσω. Όλοι οι θεμελιώδεις δείκτες της ελληνικής οικονομίας ανακάπτουν. Σε αντίθεση με την εικόνα την οποία παρατηρούσαμε το 2014, όπου είχαν σημειωθεί πολύ μικροί ρυθμοί ανάπτυξης που αφορούσαν μόνο την ενίσχυση της ιδιωτικής κατανάλωσης για συγκεκριμένους λόγους και αυτό. Δηλαδή τότε δεν είχαμε ανάπτυξη βιομηχανικής παραγωγής, δεν είχαμε αύξηση των εξαγωγών, δεν είχαμε αύξηση δηλαδή των θεμελιωδών μεγεθών που κινητοποιούν μια οικονομία. Σήμερα έχουμε αυτήν την εικόνα. Πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι έχουμε μια δημοσιονομική κατάσταση η οποία έχει αφήσει άναυδους το σύνολο των δανειστών μας. Δεν πιστεύουν στα μάτια τους σε σχέση με τις δημοσιονομικές... Με τα δημοσιονομικά πλεονάσματα, τα οποία θα πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Ξέρετε γιατί τα επιτύχαμε αυτά τα πλεονάσματα, κύριε Τζαβάρα. Σχετίζονται με τον ΕΦΚΑ. Σχετίζονται με τον ΕΦΚΑ και με το γεγονός. Εντάξει, αφού ξέρετε, δικηγόρος είσαστε. Ναι. Αυτοί όλοι. Οι... 80% των εντάξει, δικηγόρων, ναι, κύριε Τζαβάρα, πληρώνουν λιγότερα. Τα έχω πληρώνουν αλλά λιγότερα. Τα ζω όμως. Και τα ζω κάθε μέρα στα δικαστήρια. Πάμε για τις συντάξεις, γιατί ενδιαφέρει τον κόσμο. Να σας πω. Με βάση λοιπόν αυτή την εικόνα της ελληνικής οικονομίας, είναι πιθανό να έχουμε δυνατότητα, εφόσον και το 2018
δούμε ότι η δημοσιονομική κατάσταση βαίνει κατά τον ίδιο τρόπο που έβαινε το 2017 ή το 2016, να ελαφρύνουμε σε σχέση με την λιτότητα η οποία έχει επιβληθεί στην ελληνική οικονομία. Συγκεκριμένα πράγματα αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι η ελληνική κυβέρνηση να μπορέσει να ολοκληρώσει τη διαπραγμάτευση για τη ρύθμιση του ελληνικού χρέους και την μεταπρογραμματική και το μεταπρογραμματικό καθεστώς, καθώς και την προϋπόθεση όλων αυτών να ολοκληρώσει την τέταρτη αξιολόγηση. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο μέλλον και εξαρτώνται ακριβώς από τη δημοσιονομική πορεία της χώρας. Ένα μικρό σχόλιο θα μου έπρεπε. Βεβαίως. Καταρχάς, ακούγοντας αυτά που είπε ο Υπουργός προηγουμένως, μέσα μου βγαίνει ένα βασικό ερώτημα. Πώς είναι δυνατόν να περιμένουμε θετικά αποτελέσματα στην ανάπτυξη, που είναι αυτό που περιμένουμε όλοι, για να αρχίσει να κινείται η οικονομία, για να αρχίσει να μειώνεται πραγματικά και όχι πλασματικά η ανεργία, για να αρχίσουν να γίνονται μια σειρά αλλαγές που θα μας επαναφέρουν στην κανονικότητα, όταν είναι δεδομένα δύο πράγματα? Ότι φτάσαμε σε αυτή την ελεηνή και δεινή χρεοκοπία εξαιτίας ενός ασύστολου κρατισμού. Και αυτή τη στιγμή η τραγική ηρωνία ή αν θέλετε η πανουργία όλων, δεν κάνω διάκριση εγώ κύριε Κοτρότσο, όλων, προσέξτε τώρα, και η πανουργία της ιστορίας, για να χρησιμοποιήσω και ένα μαρξιστικό όρο, θέλει από αυτή τη δεινή κατάσταση να μας σώσουν κρατιστές. Είναι δυνατόν οι κρατιστές να σώσουν την Ελλάδα από τις συνέπειες του κρατισμού και να βγαίνει μετά ο Πρωθυπουργός εδώ και ο κύριος Τζανακόπουλος και να λέει δεν είναι δυνατόν να λύσουν το θέμα της κρίσης εκείνοι που το δημιούργησαν. Ο κρατισμός το δημιούργησε και οι αντιλήψεις που υπηρετούσαν τον κρατισμό. Αυτή είναι η άποψή μου. Όχι, επιτρέψτε μου, είναι ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση, γιατί εδώ ακριβώς είναι που φαίνονται και διαχωριστικές γραμμές μεταξύ φιλελεύθερων και κρατιστών. Φιλελεύθερων και κρατιστών, αν θέλετε. Έτσι. Λοιπόν, θέλετε να σας πω ποια είναι η εξήγηση για το γεγονός ότι φτάσαμε εκεί που φτάσαμε? Αν θέλετε. Ο λόγος για τον οποίο φτάσαμε εκεί που φτάσαμε, κύριε Τζαβάρα, δεν είχε να κάνει με τον κρατισμό. Δεν είχε να κάνει δηλαδή με τις υπερβολικές δαπάνες του ελληνικού δημοσίου. Οι δαπάνες του ελληνικού δημοσίου βρίσκονταν στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 1996 μέχρι το 2010. Αντιθέτως, εκεί που ήταν το πραγματικό πρόβλημα ήταν το πρόβλημα της ιδιωτικής οικονομίας. Γιατί? Διότι εξαιτίας των πολιτικών και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ που θέλησαν να οικοδομήσουν ηγεμονία σε συνεργασία ή σε συνεννόηση με συγκεκριμένες κοινωνικές κατηγορίες, φτάσανε τα έσοδα του ελληνικού δημοσίου να είναι 8 και 9 μονάδες κάτω από ό,τι οι δαπάνες του. Και ποιος ήταν κάτω από το μεσόωρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα έσοδα ή δαπάνες? Τα έσοδα, κύριε Τζαβάρα. Για ποιο λόγο? Διότι είχε οικοδομηθεί ένα καθεστώς φορολογικής ασυλίας απέναντι σε πολύ μεγάλα κομμάτια της οικονομικής ελίτ, διότι είχε δημιουργηθεί μια αίσθηση ασυδοσίας στο πλαίσιο λειτουργίας ιδιωτικής οικονομίας, πράγμα το οποίο καμία σχέση δεν έχει με τη δική σας αφήγηση για την κρίση. Διαφωνώ, ακριβώς εκεί, φαίνονται οι διαφορετικές πολιτικές αντιλήψεις και ποιος θα καταφέρει να βγάλει τη χώρα από την κρίση του ιδίου θέματος. Φτάσαμε σε αυτή την κατάληξη όχι για αυτό που λέτε, αλλά για το ότι καταναλώναμε πέρα από τις παραγωγικές μας δυνατότητες. Δεν ισχύει. Και ένας λόγος για τον οποίο δεν πρόκειται να είναι καθαρή η έξοδο, εάν συνεχίσουμε να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό που είπατε, είναι γιατί κι εσείς ακόμα κάποτε ως κόμμα μιλούσατε για την παραγωγική ανασυγκρότηση της Ελλάδας. Και συνεχίζουμε να μιλάμε. Που δεν την είδε κανένα πουθενά. Και κάτι άλλο και τελειώνω. Και απλώς να θέλω να κάνω μια αναφορά στον πατριώτη μου αείμνηστο Παναγιώτη Κονδύλη, ο οποίος σε 20 σελίδες έχει περιγράψει και με αριστερό τρόπο, για να μην θεωρηθεί ότι οικειοποιούμε αντιλήψεις φιλελεύθερες, για να προσεγγίσω, θα σας πω το ότι αυτό που έκαναν όλες οι πολιτικές παρατάξεις, να ικανοποιήσω και τη δικιά σας την ένσταση κύριε Κοτρότσο, τα 30-40 τελευταία χρόνια είναι ότι όλες μαζί αγωνίστηκαν μέσω του καταναλωτικού παρασιτισμού στον οποίο είχαν εθίσει τα συνδικάτα, τα κόμματα, οι οργανώσεις, το λαό, εφτάσαμε σε ένα καθεστώς εθνικής εκποίησης. Αυτό πληρώνουμε τώρα και γι' αυτό είμαστε όλοι συνυπεύθυνοι. Και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και τα συνδικάτα και όλοι. Κάποια στιγμή θα κάνουμε εγώ θέλω να κάνω κάποια στιγμή μια εκπομπή για το πώς φτάσαμε. Βεβαίως, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον. Γιατί εγώ, βγαίνουμε από επειδή, την οκταετία επειδή το πράγματι, και ακόμα δεν έχουμε κλείσει αυτό. Επειδή ο Υπουργός έχει οργανωμένο
λόγο, θα ήθελα και εγώ να μας δώσετε τη δυνατότητα ημών των δύο να έρθουν εδώ σε μια εκπομπή σας και να αναλύσουμε τα θέματα. Προτείνω το εξής. Δεν μπορούμε να αποφύγουμε τις ευθύνες του πολιτικού συστήματος διαχέοντας. Μην χωρίζετε το πολιτικό σύστημα από την κοινωνία. Για την κατάσταση, η οποία δεν το χωρίζω καθόλου. Γιατί η κοινωνία έχει τις δικές της ευθύνες, διότι στην πραγματικότητα πάνω στην κοινωνία στήθηκε η πολιτική ηγεμονία αυτού του συστήματος. Γιατί επιμένετε να έχετε μια ταξική αντίληψη για το κράτος και το λέει και ο Υπουργός Οικονομικών ότι κάνετε ταξικές πολιτικές. Φυσικά. Αυτά είναι λογικές που ανήκουν στην προνεωτερική περίοδο. Εντάξει, και από εκεί και πέρα το να επαναλαμβάνετε. Δεν καταλαβαίνω. Βεβαίως και προσπαθούμε να κάνουμε. Βεβαίως και προσπαθούμε. Προνεωτερική περίοδο. Στον πρόγραμμα μελικό για τον πρόγραμμα. Όλα αυτά. Και ο 21ος αιώνας δεν είναι προνεωτερική περίοδο. Βάζουμε τώρα, μην τη συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση. Λέω. Εγώ θέλω να τη συνεχίσουμε. Ναι, απλά δεν είναι τώρα η ώρα νομίζω. Καταλαβαίνω εσεί τι διαφορέ. Κύριε συνάδελφε. Ακριβώς. Γιατί υπάρχουμε σαν διαφορά στον πολιτικό. Κύριε Τζαβαρά. Θα μας κόψουν στον αέρα. Κακώς. Να τους κόψουμε εμείς πριν. Νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, έχουμε αφήσει ένα θέμα που δεν το έχουμε θίξει. Και είναι το θέμα Β' Αθηνών με την αντιπαράθεση που υπήρξε σήμερα. Αν εσείς δεν θέλετε να το θίξετε, οκ. Επειδή έχουμε ελάχιστα λεφτά, θα έλεγα μία ερώτηση ο καθένας από εσάς προς τους δύο, πολύ γρήγορη, με πολύ γρήγορες απαντήσεις. Για τη Β' Αθηνών. Εγώ δεν ρωτώ. Για τα θέματα αυτά. Εκτός αν θες να ρωτήσεις κάτι άλλο. Για τη Β' Αθηνών λέτε, όχι για αυτά που κουβεντιάζω. Επειδή έχεις ρεπορτάζ, το λέω καλύτερα. Ο καθένας από εσάς από μία ερώτηση, εγώ δεν ρωτώ, σας παρακολουθώ απλώς. Όχι. Και πιέζω να κλείσω. Αφού κάνω μια επισήμανση που πρέπει να την πω, δεν μπορώ να μην την πω. Δηλαδή, το θέμα δεν είναι ένα πελατειακό κράτος, ήταν εξοπλισμοί, ήταν Ολυμπιακοί αγώνες, ήταν το φαγόδο με το ιδιωτικό αυτό κεφάλαιο και οτιδήποτε. Μια εκπομπή μόνο για το ασφαλιστικό σύστημα προεκτόντος. Το ασφαλιστικό σύστημα. Το ασφαλιστικό είναι αυτές οι αλλαγές που λέγαμε προηγουμένως. Η υγεία και σας ξαναλέω όμως ότι το βασικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας δεν ήταν πρόβλημα δαπανών. Ήταν αριθμητικό. Εγώ επιμένω, Υπουργέ, ότι δεν είναι αριθμητικό το πρόβλημα, γιατί αυτό που ήθελα να αναδείξω είναι ότι κάνετε μια προσέγγιση με βάση δαπάνες και έσοδα. Το θέμα είναι θέμα αξιών. Και όχι λοιπόν, θέμα αριθμών. Κύριε Τζαβάρα, θα φέρετε άμεσα το θέμα της κατάτμησης της Β' Αθηνών και της περιφέρειας Αττικής. Ο κύριος Κουλέτσης έχει τοποθετηθεί από αυτού. Θα ενημερώσει την Πέμπτη τους, τα πολιτικά κόμματα. Νομίζω ότι πρόκειται για μια μεταρρυθμιστική τομή την οποία πρέπει να τα αγκαλιάσει το πολιτικό σύστημα και είναι απολύτως όριμο. Είπε ο. Νομίζω ότι ο Υπουργός Εσωτερικών είναι ανοιχτός να συζητήσει στη βάση των προτάσεων που θα κατατεθούν από τα κόμματα και η ελληνική κυβέρνηση νομίζω ότι μπορεί να ακούσει με πολύ μεγάλη προσοχή. Άρα συμφωνείτε, άρα το προχωρήσετε και προς τους δύο η ερώτηση. Γιατί άμα συμφωνείτε, δεν ξέρω τι γίνεται από εκεί και πέρα. Σας είπα ότι θα ακούσουμε τις προτάσεις, θα συζητήσουμε, θα τις επεξεργαστούμε. Αρκεί να τολμήσει αυτή η κυβέρνηση. Εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να τα συσχετίζουμε αυτά τα δύο. Γιατί? Γιατί αφορά, το μένα ένα είναι θέμα εκλογικού νόμου, το δε άλλο δεν είναι. Μια ολοκληρωμένη συμφωνία. Αφού συμφωνήσετε, να πάμε στις εκλογές. Να πάμε στις εκλογές. Ένα λεπτό. Θα μου επιτρέψετε να πω. Δεν συμφωνείτε γιατί διαφωνείτε. Καταρχάς άκουσα. Γιατί σας είπα εγώ ότι διαφωνώ. Όχι, λέω ότι αφού συμφωνείτε, δεν ξέρω. Άκουσα ότι για το θέμα της ψήφου των μεταναστών προευλήθη το επιχείρημα ότι δεν είναι δύσκολο να έχουμε εκλογικές περιφέρειες στην Αλοδάπη. Αυτό είναι αυτονόητο. Τεχνικά είναι αυτονόητο ότι δεν μπορεί το ελληνικό κράτος. Το θέμα είναι να υπάρχει πολιτική τώρα. Και σας λέω ότι είμαστε ανοιχτοί να ακούσουμε την πρόταση και να δούμε από εκεί πέρα τι κάνουμε. Το σημειώνω μισό λεπτό, Μαριάννα. Μαριάννα, ότι όλα κατέληξαν ως σύνθεση. Επιτρέψτε μου εγώ να το κάνω πενινταράκια. Στην αντιπρόταση της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει, κύριε Κοτρότσο, δεν πρέπει να συσχετίζονται τα δύο ζητήματα. Σωστό. Γιατί αυτό είναι το εκλογικό τοπίο. Σε ό,τι αφορά την Β' Αθήνας, νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία θα πρέπει να στηρίξει αυτή την και πρωτοβουλία. Την είναι μια. Τη Β' Αθηνών. Τη Β' Αθηνών. Είναι Αττική μια. Δεν πιάνετε δηλαδή πια. Υπόλοιπα Αττικής, περιφέρεια Αττικής. Σας είπα, είναι η Β' Αθηνών. Έχουμε την πρόταση την οποία το σκοπεύει. Το οποίο σκοπεύει να, για το οποίο σκοπεύει ο Υπουργός Εσωτερικών να ενημερώσει την Πέμπτη. Από εκεί και πέρα, αυτή είναι μια. Κάντε και κανένα βήμα πιο πέρα. Δεν θα πάτε ως Νέα Δημοκρατία, τι θα πείτε. Επιτρέψτε μου. Ένα βήμα πιο πέρα. Το είπε τώρα. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να συσχετίζονται τα δύο ζητήματα και ξαναλέω. Ένα είναι αυτό, είναι μια όρημη αλλαγή, διότι όπως ξέρετε αυτή η τερατώδης περιφέρεια της Β' Αθήνας. Στην είναι πραγματικότητα αυτό. Το υπόλοιπο Αττικής, το οποίο είναι Ανατολική Αττική, καμία σχέση, Δυτική Αττική, καμία σχέση. Βεβαίως δεν έχει καμία σχέση, ωστόσο μιλάμε για μια περιφέρεια, τη Β' Αθηνών,
Που εκεί δεν βάζετε και αυτή που πρόκειται για 2,5 εκατομμύρια κάτοικους. Σας είπα, θα τα κάνουμε, θα ενημερώσει ο Υπουργός Εσωτερικών την Πέμπτη. Τώρα, νομίζω ότι ένα ζήτημα είναι αυτό και νομίζω ότι πρέπει, νομίζω ότι πρέπει να γίνει αποδεκτό από το σύνολο των πολιτικών κομμάτων. Γιατί δεν είχε μπει τότε όταν έγινε η αλλαγή για την απλή αναλογική κτλ. Γιατί τότε ήταν μια πάρα πολύ λογική σκέψη και το ζητάγαν όλοι το να υπάρξει. Δεν είχε γίνει ακόμα η απαραίτητη. Γιατί σας ξαναλέω, δεν είχε γίνει ακόμα η απαραίτητη τεχνική επεξεργασία. Ξέρετε ότι αυτά τα πράγματα δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Τώρα, σε ό,τι αφορά την πρόταση Νέα Δημοκρατία, σας ξαναλέω, είμαστε ανοιχτοί να το συζητήσουμε, να δούμε όλες τις τεχνικές παραμέτρους του προβλήματος και από εκεί. Πάντως είναι πολύ απλό το θέμα και δεν έχει να κάνει με εκλογικές περιφέρειες. Ως νομικός μιλάω και εσείς το ξέρετε το πιο καλύτερα. Όλη η αντιπαράθεση τη ημέρα που ξεκίνησε το πρωί από εσένα με τον Τάκη Θεοδωρή. Κάκο, μάλλον από το βήμα, χθες με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, κλείνει. Κύριο Θεοδωρικάκο, βρήκε να αντιπαρατεθεί εσύ, αφού. Δεν την παρατέθηκε. Όχι, δεν αντιπαρατέθη. Του έκανε συνέντευξη. Πες το αφού όμως. Συνέχισε το αφού. Δεν ήθελα να προκαλέσω το αφού. Γι' αυτό το. Όχι, πάντως εδώ ο Υπουργός είναι σαφής ότι ναι, να συζητήσουμε για την πρόταση Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό. Άρα νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία είναι σήμερα η μέρα γιατί πρέπει να κλείσουμε. Δεν θα με ρωτήσετε πότε θα γίνουν εκλογές. Εθνική ενόηση. Πέστε το και αυτό. Δεν θα με ρωτήσετε πότε θα γίνουν εκλογές. Τι πράγμα είναι αυτό. Κύριε Υπουργέ, θα σας ρωτήσω αν μου πείτε οτιδήποτε άλλο εκτός από τον Οκτώβριο του 19. Όχι, δεν θα σας πω τίποτα. Οκτώβριο του 18 θα γίνει. Λοιπόν, άρα έχω καλή πληροφόρηση. Παρεμπιπτόντως, αν γίνουν εκλογές, έχουμε ένα λεπτό ή όχι. Ένα λεπτό. Άκουσα τον κύριο Βενιζέλο προχθές να λέει προς την ηγεσία του κόμματος ότι θα κάνουν ότι. Δεν θα πρέπει να προκληθούν νέες αλλαγές, νέες εκλογές, αν δεν έχουμε αυτοδυναμία στις προσεχείς εκλογές. Και πώς θα το πείτε? Ότι μπορεί να γίνει συνεργασία για παράδειγμα. Συνεργασία το κόμμα με το πρώτο κόμμα, θέλω να πω. Και το λέω. Γιατί έχει ένα ενδιαφέρον να δούμε αν θα εφαρμοστεί ποτέ αυτός ο νόμος απλής αναλογικής που έχει ψηφιστεί. Ή θα έρθει η Νέα Δημοκρατία, όπως λέει, και θα το αλλάξει. Λοιπόν. Εσείς λέτε ότι θα έρθει η Νέα Δημοκρατία, εγώ δεν το πιστεύω. Όχι, είπα εάν. Εσείς δεν το πιστεύετε. Δικαιούμενα ερωτώ. Παραβιάζω αυτό που είπα. Λοιπόν. Θέλω σύντομη, πολύ σύντομη απάντηση. Γιατί δεν έχει λόγο η ύπαρξη στο το ποτάμι, κύριε Τζαβάρα? Καταρχάς. Εσείς θα μου πείτε εάν έχει ή δεν έχει λόγο. Δεν είπε κανένας ότι δεν έχει. Δεν είπε κανένας ότι δεν έχει λόγο ύπαρξη σε ένα κόμμα που υφίσταται ανεξάρτητα από τη θέλησή μας της Νέας Δημοκρατίας και με το οποίο έχουμε πολύ καλές σχέσεις. Τώρα, εάν ο κύριος Θεοδωράκης. Μετά τα χθεσινά, νομίζω. Όχι, εντάξει, μην προσπαθείτε να μεγενθύνετε μια αντιπαράθεση συλλεκτική η οποία δεν έχει καμία ουσία. Είναι λίγο άκομψη. Ο αρχηγός σας, ο κύριος Μητσοτάκης, είπε ότι δεν έχει λόγο ύπαρξη. Προκειμένου να δώσει την αίσθηση του τι σημαίνει Νέα Δημοκρατία, μεσαίος χώρος, κέντρο, μεταρρυθμιστικό κέντρο, το ότι δηλαδή όλα αυτά είναι μια ενότητα, είπε λοιπόν γιατί ότι κόμματα, κόμματα σαν το ποτάμι ουσιαστικά. Κύριε Ζαβάρα, γιατί δεν το είπε για την Ένωση Κεντρών και τον κύριο Λεβέντη, ότι δεν έχει λόγο ύπαρξης. Στο κέντρο είναι και αυτός. Γιατί το ποτάμι. Γιατί το ποτάμι ειδικά. Πάντως εγώ δεν επιμένω να το λέω αυτό, ότι δεν μπορεί κανένας να πει αν έχει λόγο ύπαρξη ένα κόμμα. Ή έχει. Αυτό. Κύριε Ζανακόπουλο, έχει λόγο ύπαρξης. Επιτρέψτε μου το σχήμα. Ο κύριο Μητσοτάκη. Αυτό η κοινωνία το κρίνει. Κύριε Ζαβάρα, για να τελειώσουμε. Ο κύριο Μητσοτάκη έκανε το συγκεκριμένο σχόλιο για το ποτάμι. Το οποίο ωστόσο έχει στηρίξει μια σειρά από προοδευτικές μεταρρυθμίσεις που έχει προτείνει η ελληνική κυβέρνηση. Τη στιγμή που ο κύριος Μητσοτάκης που θέλει να εμφανίζει τον εαυτό του ως φιλελεύθερο, ως κεντρό, ως μεταρρυθμιστικό κέντρο κλπ. Δεν είχε. Καμία από όλες αυτές τις φορές που έχουν προταθεί αυτές οι προοδευτικές μεταρρυθμίσεις, το πολιτικό σθένος να τις υποστηρίξει. Επομένως, νομίζω ότι είναι σαφής ο λόγος για τον οποίο κάνει αυτή την πολιτική επίθεση στο ποτάμι. Θεωρεί ότι πρέπει να ενισχυθεί, εν πάση περιπτώσει, η εικόνα του ως πολιτικού του μεταρρυθμιστικού κέντρου και αυτό νομίζω ότι μπορεί να το κάνει κάνοντας επιθέσεις στον κύριο Θεοδωράκη. Δεν νομίζω ότι έχει. Άρα, αντιλαμβάνομαι ότι για εσάς έχει λόγο ύπαρξης. Παλιότερα δεν τον πείραζε τον κύριο Μητσοτάκη και την Νέα Δημοκρατία. Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Πυργιώτη, θα σας πω το εξής. Με το ποτάμι έχουμε κάθετες διαφοροποιήσεις σε ό,τι αφορά τα ζητήματα της οικονομικής πολιτικής. Το ποτάμι, σας πήρε ο ποταμός. Τεράστιες διαφορές σε ό,τι αφορά τα θέματα της οικονομικής πολιτικής. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω ότι σε μια σειρά από ζητήματα έχει τοποθετηθεί με πολύ πιο υπεύθυνο τρόπο από τη Νέα Δημοκρατία. Τι να κάνω τώρα. Λοιπόν, κάποτε ήταν το ακριβώς ανάποδο. Νομίζω ότι συνεχίζουμε να το κατηγορούμε για τα ζητήματα της οικονομίας. Για τα ζητήματα της οικονομίας και για μια σειρά από άλλα
θέματα. Προφανώς συνεχίζουμε να ασκούμε πολιτική κριτική, να έχουμε διαφορετικές τοποθετήσεις. Τι να κάνω, να μην αναγνωρίσω το γεγονός ότι στήριξε μια σειρά προοδευτικές μεταρρυθμίσεις. Αναγνωρίστε το ελεύθερα, από εμάς ελεύθερα, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, κύριε Τζαβάρα, ευχαριστώ πολύ που είσαστε απόψε εδώ. Βασίλη, Μαριάννα, Γιώργο, ευχαριστώ πολύ επίσης εσάς. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, κλείνουμε την επόμενη Δευτέρα, 21 του μηνός, εδώ πάλι, με την επόμενη μέρα, να είστε καλά.